Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Blind Taste. Μια καινούργια εβδομάδα ξεκινά. Η Άνοιξη έχει μπει για τα καλά. 3 καινούργιοι παίκτες εξαιρετικοί από ό,τι μου λένε, αυτό μένει να το δούμε. Και βέβαια η νικήτρια της προηγούμενης εβδομάδας, η φίλη μου η Πόπη, η οποία έφτιαξε καλές και κακές συνταγές. Παρόλα αυτά ήταν πάρα πολύ αγχωμένη και ελπίζω αυτή την εβδομάδα να ξεαγχωθεί για να μπορέσει να απολαύσει το παιχνίδι. Σήμερα έχουμε μια καταπληκτική συνταγή, μια συνταγή που δεν την περιμένουν, όπως δεν την περίμενα και εγώ. Παρόλα αυτά νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα είναι εξαιρετικό. Πάμε να υποδεχτούμε τα παιδιά. Ευγενία. Γεια σου Δημήτρη. Γεια σου Ευγενάκη. Με λένε Ευγενία Αλεξιάδη, είμαι 31 χρονών, είμαι από την Κάρπαθο, αλλά έχω παντρευτεί και μένω στην Αθήνα. Αυτό το διάστημα δεν δουλεύω, είμαι μαμά ενός αγοριού 19 μηνών, Σωτήρη. Η Ευγενία μαγειρεύει καθημερινά, έχει μια αιμονή με τις πρώτες ύλες και θέλει πάντα να ξέρει την προέλευσή τους για να ταΐζει την οικογένειά της με τα καλύτερα. Ο μπαμπάς μου ψαρεύει και μου στέλνει τα ψάρια από το χωριό του άντρα μου και χωριό μου δηλαδή, από τα Τζουμέρκα. Παίρνουμε το κρέας και θα ήθελα βέβαια το καλοκαίρι να κάνω ένα μποστάνι πάνω στο χωριό για να ξέρω και από τα ζαρζαβατικά τι τρώμε. Εκτός από το να μαγειρεύει, η Ευγενία φροντίζει να αξιοποιεί τις πρώτες ύλες με πολλούς άλλους τρόπους. Φτιάχνω μαρμελάδες, γλυκά του κουταλιού, ας πούμε αυτό τώρα. Γίνεται μια υπέροχη μαρμελάδα κράνο. Φτιάχνω σάλτσες, γενικά είμαι του φτιαξίματος, βρε παιδί μου, πώς να το πω. Έχει μελετήσει το blind test και παρόλο που έρχεται για να περάσει καλά, αν οι συμπαίκτες της έχουν στρατηγική, η Ευγενία ξέρει το σύστημα. Και εγώ στο παιχνίδι θα μαγειρέψω πάρα πολύ καλά και αν έστω δεν με βαθμολογήσουν όπως θα μου άξιζε, δεν πειράζει, ωραίο και το Χαβάι 5-0. Με τι ασχολείσαι? Δεν δουλεύω αυτή τη στιγμή. Ασχολούμαι με το γιο μου. Με τη μαγειρική? Από μικρή ασχολούμαι. Πόσο μικρή, γιατί μικρή είσαι? Ευχαριστώ. Είδες, Θα να πω. Από πάρα πολύ μικρή, 4-5 χρονών. Επειδή είμαι από την Κάρπαθο, πηγαίναμε στο φούρνο και φουρνίζαμε με τις γιαγιάδες μου και έφτιαχνα κουλούρια, κουλούρες. Δεν είσαι από την Όλυμπο? Όχι, είμαι από την Αρκάς. Μένεις εκεί ή μένεις στην Αθήνα? Μένω στην Αθήνα γιατί παντρεύτηκα κιόλας. Αχ, αγάπη μου. Ο άντρας μου... Αθηναίος? Όχι, τα Τζουμέρκα. Τζουμέρκα? Βεβαίως. Τόσοι ωραίοι άντρες στην Κάρπαθο στα Τζουμέρκα πήγες, παιδάκι μου? Τι να κάνω, τον ερωτεύτηκα. Καρε έρωτες. Έλα Γιώργο. Χαίρετε, γεια σου. Γιωργάκη, τι έγινε? Είμαι ο Γιώργος, είμαι 25 ετών και μένω στα Ταμπούρια. Ο Γιώργος είναι ένας νέος που δουλεύει σκληρά κάθε μέρα και βρίσκει διέξοδο στις κριτικές κοντιλιές. Σκαρουδάκια μου στα κόστα όρια που γυρίζω. Είμαι ιδρυτικός υπάλληλος, δουλεύω μπουφετζής και ένα από τα αγαπημένα μου χόμπι είναι η μουσική. Γράφω στίχους, περισσότερο παίζω κριτική λύρα. Μαγειρεύει από πολύ μικρός και έρχεται στο παιχνίδι για να κερδίσει, μιας και τον έχει εκπαιδεύσει ένας από τους καλύτερους παίκτες που πέρασαν από το blind taste, ο αδερφός του ο Μάριος. Ο Μάριος μου έχει μάθει φυσικά κάποια μυστικά. Από εκεί και πέρα θα τα κρατήσω για μένα γιατί είναι μυστικά. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να μην κλείσει με μια κριτική πινελιά. Στο blind taste έρχομαι. Πιάτα να μηδενίσω, να πάρω μπόλικους βαθμούς, στο τέλος να κερδίσω. Ποιον κοινό γνωστό έχουμε εμείς? Το Μάριο. Άγιας. Τον αδερφό μου. Ναι. Ο Τζορτζ είναι ο αδερφός του Μάριου, ενός εξαιρετικού παιδιού, καταπληκτικού παίκτη, εργατικότατος. Είχε μείνει 3 εβδομάδες την προηγούμενη σεζόν εδώ στο Blind Taste και νομίζω ότι ήταν από τα πιο γλυκά παιδιά που έχουν περάσει από το παιχνίδι. Καλό παιδί, καταπληκτικός άνθρωπος. Είσαι καλύτερος ή χειρότερος? Σίγουρα θα είμαι χειρότερος. Όχι μαγειρικά, παιδί μου, στο χαρακτήρα. Εντάξει. Ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός χαρακτήρας. Λοιπόν, έλα και εσύ, Βούλα. Γεια σου, ρε Δημήτρη. Γεια σου, ρε Βουλίτσα. Επιτέλους, ρε Δημήτρη. Επιτέλους, ρε Βουλίτσα. Πού ήσουν? Εσύ. Πού Κι άλλο ήσουν? ένα γιατί πρέπει να σώσω όλη την άδεια. Εντάξει, 2. Εντάξει, ωραία. έχεις fan club. Τι να κάνω. Καμιά άλλη φίλη να μου δώσει, δεν έχεις άλλες φίλες, τίποτα. Έχω Εντάξει, πολύ μεγάλο fan club για σένα, να ξέρεις. Θα μπορούσα να σου δώσω αμέτρητα φιλιά σήμερα, αλλά οκ.
Είμαι η Βούλα, μένω στο δάσος Χαϊδαρίου και έχω 2 πανέμορφα αγγελούδια. Η Βούλα είναι μια νέα μαμά που μαγειρεύει καθημερινά για την οικογένειά της και κυρίως είναι ένας χαμογελαστός άνθρωπος έξω καρδιά με πολλούς στόχους για το 2017. Ο στόχος της νέας χρονιάς είναι να μάθω να ανοίγω το παραδοσιακό φύλλο της Θεσσαλίας, γιατί είμαι η ντροπή της οικογένειας. Ξέρουν όλοι και δεν ξέρω μόνο εγώ. Οπότε πλάστης και Άκης ο Θεός. Και ενώ ο σύγχρονη μητέρα εργάζεται και ταυτόχρονα έχει τον πλήρη έλεγχο του σπιτιού, προσπαθεί πάντα να βρίσκει χρόνο για τον εαυτό της. Ελεύθερος χρόνος. Μάλλον δεν έχω πολύ το τελευταίο καιρό, γιατί έχω ένα μωράκι που είναι 7 μηνών και έχω και ένα νήπιο που είναι 3,5 χρονών, που ο χρόνος μου είναι όλος δικός τους. Όταν όμως έχω λίγο και μπορώ να τον ξεκλέψω, τότε η αγαπημένη μου διαδικασία είναι να πάω για bowling, να το ευχαριστηθώ, να πιω τον καφέ μου, να ξεδώσω και να περάσω όμορφα. Με τι ασχολείσαι, πώς προέκυψε η μαγειρική και αν θα νικήσεις. Λοιπόν, θα νικήσω σίγουρα. Μ' αρέσει. Να ξεκινήσουμε από εκεί, έτσι. Έχω αυτοπεποίθηση. Μ' αρέσει. Με τι ασχολείσαι. Δουλεύω στο λογιστήριο μιας εταιρείας πληροφορικής. Είσαι λογίστρια. Όχι. Έχω σπουδάσει βοηθός μικροβιολόγου. Καλέ. Απλά δεν το εξάσκησα, οπότε κάτι πρέπει να κάνω. Γιατί καλέ. Γιατί δεν υπήρχε ζήτηση τότε και έτσι με κέρδισε ο χώρος της πληροφορικής. Μου είναι λογίστρια πληροφορικής. Έτσι. Έλα από πίτσα. Γεια σας. Κοίτα χαμόγελο. Με λένε Πόπη Παναγιωτίδου, είμαι από Θεσσαλονίκη, είμαι 31 χρονών, έχω 2 παιδάκια. Ασχολείται με την αισθητική, μια δουλειά που πραγματικά αγαπάει γιατί της αρέσει πολύ να περιποιείται τον εαυτό της αλλά και τους άλλους. Εγώ έχω τελειώσει αισθητικός, αλλά το έχω κάνει παράλληλα με τα παιδιά σε κάποια σχολή. Ήμουνα ήδη μαμά όταν μπήκα στη σχολή. Δεν είχα το χρόνο να δουλέψω όσο θα ήθελα και πάνω σε αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ. Η μαγειρική μπήκε στη ζωή μου από πολύ μικρή ηλικία. Σε πολύ μικρή ηλικία. Ήμουνα 14 όταν μπήκα στην κουζίνα και ξεκίνησα να μαγειρεύω. Η Πόπη είναι μια αυθεντική Θεσσαλονικιά που δεν αλλάζει την πόλη της ούτε με τις μεγαλύτερες πρωτεύουσες του κόσμου. Στη Θεσσαλονίκη, αυτό που τη κάνει έτσι λίγο πιο ζεστή, να το πω, είναι ότι είναι πιο μικρός τόπος, θα πω εγώ. Είμαστε σαν ένα μεγάλο χωριό. Δεν έχει αυτό το τρελό που ζω όταν έρχομαι εδώ στην Αθήνα. Έχουμε σίγουρα και εμείς κίνηση, αλλά είναι όλα πιο μικρά, πιο ζεστά, πιο κοντά, θα έλεγα. Η Πόπη πήρε μέρος σε μια δύσκολη εβδομάδα που έγινε ακόμη πιο δύσκολη μετά την αποχώρηση του Φώτη την Τετάρτη και κατάφερε σε ένα τελικό θρίλερ να πάρει τη νίκη, να κερδίσει τα 1.000 ευρώ και να είναι μαζί μας αυτή την εβδομάδα. Η Πόπη, νικήτρια την προηγούμενη εβδομάδα. 2 εξαιρετικά πιάτα, τα θυμάμαι ακόμα, Τετάρτη, Πέμπτη. Ένα καλό πιάτο την Παρασκευή. Λίγη τύχη. Τη βοήθησε και η τύχη, γιατί παιδιά, καλός ή κακός, η τύχη είναι εκεί πάντα στη ζωή μας, ακόμα και στη μαγειρική. Η αλήθεια είναι ότι επειδή είμαι και λίγο με τα αισθήματά μου εγώ περίεργα, μου λείπει η ομάδα που είχαμε, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ. Φαίνεται ότι θα περάσουμε καλά και αυτή τη εβδομάδα. Απλά φαίνεται μια δυνατή ομάδα. Γιώργο μου, όταν ακούς Ιταλική κουζίνα, ποια είναι η πρώτη λέξη που σου έρχεται στο μυαλό? Σάλτσα, γενικά καρμπονάρα, Νάπολη κτλ. Όπα. Καρμπονάρα. Ευγενία, όταν ακούς Ιταλική κουζίνα, τι σου έρχεται στο μυαλό, πρώτη λέξη? Καρμπονάρα. Ωραία, το είπαμε. Τρίτη λέξη. Να πω εγώ. Και πες. Πίτσα. Έτσι. Οπότε βάζουμε μία πίτσα και μία καρμπονάρα και τι κάνουμε? Πίτσα καρμπονάρα. Πίτσα καρμπονάρα, τη σημερινή συνταγή. Πίτσα καρμπονάρα. Έχω φτιάξει πάρα πολλές φορές πίτσα. Πάρα πολλές φορές όμως. Και όλοι λένε και τα καλύτερα, αλλά πίτσα καρμπονάρα ποτέ. Έχετε λοιπόν 20 λεπτά, άντε 25, θα είμαι λίγο ελαστικός σήμερα, για να φτιάξετε μία εξαιρετική πίτσα καρμπονάρα. Από το 0. Ζυμάρια, τα πάντα όλα. Δείτε πώς γίνεται. Σημειώστε τυχόν απορίες και τα λέμε σε λίγα λεπτά. Πίτσα καρμπονάρα. Υλικά. Αλεύρι. Ξηρή μαγιά. Μοτσαρέλα. Αυγό. Κρέμα γάλακτος. Μπέικον. Μαϊντανός. Λεμόνι. Στον κάδο του μίξερ ρίχνουμε αλεύρι, ελαιόλαδο και αλάτι.
Σε μπολάκι ρίχνουμε τη μαγιά με λίγο χριαλό νερό, ανακατεύουμε και προσθέτουμε τη μαγιά στο μίξερ. Συμπληρώνουμε λίγο ακόμα νερό και ανακατεύουμε μέχρι να έχουμε μια σφιχτή ζύμη. Ανοίγουμε τη ζύμη με το χέρι και την αφήνουμε να σταθεί λίγα λεπτά. Κόβουμε το μπέικον σε κομματάκια. Σε μπολ βάζουμε τον κρόκο, κρέμα γάλακτος, μοτσαρέλα, αλάτι, πιπέρι και ανακατεύουμε. Ανοίγουμε τη ζύμη σε φύλλο και στρώνουμε σαλαδωμένο ταψί. Αδειάζουμε τη γέμιση στρώνοντας και πασπαλίζουμε με το μπέικον, το μαϊντανό και ξύσμα λεμονιού. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς μέχρι να πάρει χρώμα. Στείνουμε πιάτο. Απορίες. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Ιδού η απορία. Έχετε κάνει όλη πίτσα? Εγώ έχω κάνει, και εγώ. Ο Γιώργος σε κατάσταση σοκ. Ζυμάρι δεν έχω ξανακάνει. Τίποτε? Όχι. 20 με 25 λεπτά θα είμαι πολύ ελαστικός. Πάμε για 20. Αν χρειαστείτε τα έξτρα 5 λεπτά όπως την προηγούμενη εβδομάδα που τα χρειαστήκατε θα σας τα δώσω. Καλή επιτυχία. Ό,τι θέλετε είναι εδώ. Φύγατε. Πρώτη μέρα της εβδομάδας και ο σεφ παραδοσιακά μη θέλοντας να τρομοκρατήσει τους νέους παίκτες είναι γενναιόδωρος με το χρόνο και χαλαρός με το βαθμό δυσκολίας της συνταγής. Βέβαια από αύριο που θα αρχίσουν τα πράγματα να ζορίζουν θα καταλάβουν τι εστί τρέξιμο, γιατί στο blind taste χάνεις κιλά τι να παίρνεις. Πρέπει να σας πω, παιδιά μου, ότι έχετε να διαχειριστείτε ένα εξαιρετικό αλεύρι, σκληρά σιτάρια από τη Μακεδονία. Θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ να κάνετε ένα τέλειο ζυμάρι. Η Πόπη άρχισε τα μπερδέματα από τώρα. Όχι. Και τα πολλά μπερδέματα έχουν κακά ξεμπερδέματα. Θυμάσαι τη σούπα την Παρασκευή, ότι όλοι τώρα θα κοιτάνε εσένα. Ό,τι κάνεις εσύ, κανόνισε. Ναι, δεν το ξεχνάω. Η κοντή Και εγώ νόμιζα ότι τόση ώρα έκανε stretching. Ευγενίτσα μου, τι θες? Αυγά, παιδί μου. Μαγιά. Καλά, τώρα ούτε εγώ δεν φτάνω τη μαγιά, ρε παιδί μου. Μου φύγει η μαγιά που λέμε. Ευχαριστώ πολύ. Δημήτρης Καρμούτσος. Θεός. Τον αγαπώ απλά. Δεν υπάρχει ο άνθρωπος. Η Βούλα παίρνει τα εύσημα από τον σεφ. Είδες? Η Ευγενία δείχνει να είναι εκτός τόπου και χρόνου. Ξέχασα. Η Πόπη είναι μόνο εκτός χρόνου. Έχω θέμα με τον χρόνο. Ενώ ο Γιώργος κάνει την έκπληξη και τελειώνει πρώτος. Ποιος όμως από όλους θα καταφέρει να κάνει τη διαφορά? Θα βάλω 4. Καλή αρχή. Παιδιά, θέλω να είστε ελεύθεροι, θέλω να δημιουργείτε. Εμείς λέμε μια συνταγή, άμα θέλετε να κάνετε κάτι δικό σας, κάντε το. Πίτσα όμως, όχι λαχανοτολμάδες. Δεν ζυγείς που πίτσα? Θα το δω λίγο περίπου πόσο είναι. Εντάξει. Μη τα δεις όλα στο τέλος. Πω, ωραίο ζυμάρι, Βούλα, αμέσως, τσακ μπαμ. Εγώ τη ζύμη για την πίτσα δεν τη μετράω ποτέ. Τα υλικά ποτέ. Ούτε χρησιμοποιώ μίξερ ποτέ. Έχω ένα μπολ, τα πετάω όλα μέσα και όλα καλά. Και ο Θεός βοηθός. Ο αλεύρι είναι καλή. Ναι. Αποκλείεται, κάτι δεν έχει γίνει σωστά. Και τα χαρτιά να ρίξει όπως πάει, ζύμη δεν θα δει. Για Χριστό. Ναι, έχω βάλει 100 γραμμάρια αλεύρι. Ναι, ρε. Λέω κι εγώ. Έλα, ρε, Τζόρτζ. Τρόμαξα. Μπερδεύτηκα και έβαλα 100 γραμμάρια αλεύρι αντί για 250. Ευτυχώς εκείνη την ώρα ήταν αρχή ακόμα, ήρθε ο σεφ, με βοήθησε σε αυτό το πράγμα, μου είπε τι πρέπει να κάνω και ευτυχώς το έκανα πάρα πολύ γρήγορα αυτό και είχα αποτέλεσμα. Βούλα, πέτα να δω. Η Βούλα στο σερβίς. Όχι, αν το πετάξω. Πέτα να δω. Όχι, Δημήτρη, δεν στο δίνω. Μη μ' αφήνεις και κρέμα αυτό. Δεν στο δίνω, σου λέω. Καλά, θα έρθω εκεί. Άκυρο σερβίς, πόντο στο σκαρμούτσο. Μακριά τα χέρια το ζυμάρι μου, Δημήτρη. Εύκολο το έχεις. Πολύ ωραία, Πολύ ωραία. Πώς φαίνεται? Φοβερό, έλα ρε. Είδες? Ζυμάρι με τη Βούλα. Παιδιά, γιατί sorry, αλλά πήγες να εδώ το ακολογήσεις. έχουμε ένα μάστερ του ζυμαριού, τη Βούλα. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Αυτό που δεν είχε σήμερα σαν υλικό το οποίο χρησιμοποιώ είναι η ζάχαρη που βοηθάει να φουσκώσει τη μαγιά και που εμένα μου έλειψε στο να φουσκώσει το ζυμαράκι μου. Εγώ πάντως πίτσα καρμπονάρα δεν έχω ξαναφάει. Καρμπονάρα έχεις κάνει. Πολύ ωραία. Ναι. Αλλά πολύ πίτσα ωραία. καρμπονάρα δεν έχω φάει.
Γιατί έχω ξαναφάει εγώ πίτσα καρμπονάρα. Α, το χάρη σου λοιπόν, θα φας από τα χεράκια μας. Καλή αρχή σε όλους τότε. Πολύ ωραίο. Και ο Γιώργος ωραίο ζυμάρι. Πάλι καλά. Βουλίτσα, έτσι θα τη βγάλουμε στο αμίλητο, δηλαδή, να ξέρω. Συγγνώμη, ξέρεις τι, αφοσιώθηκα και λέω μην κόψω και κάνα δάχτυλο στο τρίφτη. Τι τύρι είναι αυτό, τι τύρι είναι αυτό. Μοτσαρελίτσα. Τι είναι. Μοτσαρελίτσα. Πόπι, τι τύρι είναι αυτό. Μοτσαρέλα. Όχι, τι τύρι είναι αυτό κανονικά. Κασέρι. Α, γεια σου. Έτσι. Μα κασέρι είναι, εννοείται. Η αλήθεια είναι ότι αυτό πάλι με το κασέρι και το τυρί πάλι ήρθε μπροστά μου για άλλη μια φορά. Τι να κάνουμε, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, πάντα υπήρχε αυτό. Καλέ. Ψαλιδοχέρι η Βούλα. Βουλίτσα, να σου πω, μήπως έχεις κάνει τίποτα μαθήματα μαγειρικής, γιατί το μαχαιράκι το δουλεύουμε μια χαρά. Όταν παντρεύτηκα και είχα μία δωρεπιταγή να πάρω δώρα από ένα πολυκατάστημα, αυτό που αγόρασα πρώτο ήταν επαγγελματικά μαχαίρια. Σοβαρά. Ναι. Της αγάπης μαχαιριά. Για να σκοτώσει τον άντρα σου. Όχι βέβαια, για να του μαγειρεύω, αλλά μ' αρέσει. Το κόψιμο και μ' αρέσει για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Έχω ένα θέμα. Ήταν το όνειρό μου να πάρω επαγγελματικά μαχαίρια. Κόστησαν αρκετά χρήματα. Νομίζω δεν είχαμε να ψωνίσουμε κάτι άλλο μετά από αυτό. Αλλά μ' αρέσουν πάρα πολύ. Τα χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου και έχω ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ για να μάθω να κόβω έτσι. Για τον εαυτό μου μ' αρέσει, δηλαδή μ' αρέσει να είναι ομοιόμορφα, να είναι μικρούλικα, να είναι... μ' αρέσει. Αχ, ποπίτσα, μια εβδομάδα πέρασε, μπήκαμε στη δεύτερη εβδομάδα και είναι σαν να είμαστε την πρώτη Δευτέρα. Όχι. Τι όχι, πάλι αργούμε. Εγώ νιώθω καλύτερα, όμως αργώ πάλι. Έχω θέμα με τον χρόνο. Φαντάζομαι στα ραντεβού σου. Δημήτρη, Ναι. πειράζει να μην του έχω δώσει έτσι σχήμα. Όχι, Θα γιατί, το δώσω μετά. παιδί μου, μπορεί να κόψει ένα κομμάτι. Εγώ θέλω ένα κομμάτι. Κάνε ό,τι σχήμα θες, μην αγχώνεσαι. Εντάξει. Την προηγούμενη Δευτέρα, παιδιά, η Πόπη είχε κάνει επίσης ζύμη πάλι. Έκανε μια πολύ ωραία μανιταρόπιτα. Θυμάσαι. Ναι. Σε κυνηγάνε οι ζύμες. Άμα προλάβω, νομίζω θα τα πάω καλά. Σκοπός είναι να προλάβω. Αυτό είναι για το φουρνά. Ναι, ή το στρογγυλό, τι θες, Τζόρτζ. Βασικά, εμένα μου αρέσει λίγο λεπτή η ζύμη. Ξέχασα. Τι. Να βάλω το μπέικον. Πήγαινε στο φούρνο με την πίτσα και δεν είχα βάλει από πάνω τη σάλτσα, το μπέικον, το τυρί. Δηλαδή, πού πάω. Πού πας χωρίς αγάπη στο κρύο, στη βροχή, με σκέτο το ζυμάρι, πίτσα μου μοναχή. Παρ' όλα αυτά οι παίκτες μας είναι σχεδόν έτοιμοι να βάλουν την πίτσα καρμπονάρα στο φούρνο. Όμως αν δεν βιαστούν, το μόνο που προλαβαίνουν να κάνουν είναι να φτιάξουν μια μακαρονάδα και να τη ρίξουν από πάνω. Λοιπόν, Θα τα κάνω και αυτά λίγο. έχουν περάσει 17 λεπτά. Άψη τι θα βγούμε. Έχετε 8 λεπτά ακόμα. Πρέπει να μπουν οι πίτσες, παιδιά, στο φούρνο όπως και δίποτε. Βάλουμε. Ή βάλ την πίτσα να γίνει βασιλόπιτα. Ευγενία μου, τη σταύρωσες. Πάντα. Μπράβο, μπράβο, Ευγενία μου. Τζόρτζ, μας έχουν φάει λάχανο. Κορίτσια μου. Κάνε κάτι, Τζόρτζ, βγάλε καμιά λίρα να παίξουμε. Να σου πω, άμα βγεις νικητής θα φέρεις να παίξεις. Ναι, γιατί όχι. Ναι, γιατί όχι. Ωραία, λοιπόν, 6 λεπτά, παιδιά μου, βλέπετε τις πίτσες στο φούρνο, στείνετε όμορφο πιάτο, καθαρίζετε τους πάγκους σας και δένκετε την πίτσα. Τι να κάψουν. Εδώ το ζήτημα είναι αν θα προλάβουν να την ψήσουν. Εν τω μεταξύ, εκτός από την επιτήρηση των φούρνων, οι παίκτες μας θα πρέπει να επικεντρωθούν και στο στήσιμο του πιάτου τους, αν θέλουν να διεκδικήσουν τους 2 έξτρα βαθμούς για το food styling, που όμως έχει αποδειχθεί φέτος πολλές φορές ότι ίσως κρίνει και τον νικητή. Πάντως, πριν το στήσιμο, είναι το ψήσιμο. Μόνο εμένα δεν έχει κοκκινήσει, ρε φίλε. Το έχεις στο τέρμα. Ναι. Να το βάλω λίγο πιο πάνω. Ναι, θες να σε βοηθήσω. Πρέπει να το κάνεις γρήγορα και θα καείς. Θα καείς. Δεν κρατάει πολύ λοιπόν. Αυτό το βάλεις πολύ ψηλά, μήπως. Μη σου καεί για πάνω και δεν ψηθεί το... Ευχαριστώ, ρε κορίτσι. Τι έχουμε εκεί, παιδιά, σύσκεψη υψηλού επίπεδου. Και την ευλόγησα κιόλας. Γιώργο, έτοιμος? Πιστεύω. Μπράβο. Πιστεύεις, αλλά δεν την ευλόγησες. Ορίστε, τελευταίος έβαλε ο Γιώργος, πρώτος τελείωσε. Μπήκα στο φούρνο τελευταίος στην ουσία και βγήκα πρώτος. Εντάξει, θεώρησα ότι άμα έκανα
λεπτότερο ζυμάρι, θα ψινόταν πιο γρήγορα. 2 λεπτά ακόμα, παιδιά. 2 λεπτά ακόμα. Η Ευγενία άφησε τις ευλογίες και ξεκίνησε τις προσευχές. Ευγενία, λέγε. Γίνεται. Εγώ βλέπω ότι έχει πάρει χρώμα, Ευγενία μου. Τι χρώμα είναι το θέμα, ροδοκόκκινο ή μελιτζανί? Ναι, βγάλτε. Μπορείτε να μπορούμε να δοκιμάσουμε γιατί θα είμαστε -2, αλλά μυρίζει τέλεια. Όχι, θα δοκιμάσεις σε λίγο. Τέλεια. Είδες τι ωραία που κόβει αυτό. Ναι. Ναι ρε Ευγενία, πόσο χρώμα κι εσύ πια. Μα η πίτσα αυτή δεν κοκκίνιζε, δεν ψινόταν. Την έβαζα πάνω. Δεν ψινόταν. Ψήλωνα το φούρνο, δεν ψινόταν. Τη σταύρωσα και 3 φορές και ψήθηκε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τέλος χρόνου. Το τέλος χρόνου είναι σχετικό. Καταλάβατε ότι σήμερα ήμασταν λίγο ελαστικοί. Αυτό από αύριο κόβεται, το καταλαβαίνετε. Ξεκουραστείτε και ετοιμαστείτε να ξεκινήσει ο κακός χαμός από την πρώτη μέρα. Μπράβο σας. Σήμερα θα ξεκινήσω λίγο ανάποδα και θα δώσω τους βαθμούς για το στήσιμο του πιάτου πρώτα. Ο σωστός τρόπος να παρουσιάσουμε μία πίτσα είναι αυτός. Αυτή είναι η πίτσα, στρογγυλό ταψί, σχεδόν πάντα, παρουσιασμένη ολόκληρη στο πιάτο, κομμένη σωστά. Άρα το πιάτο της Πόπης έχει το σωστό στήσιμο για μένα, οπότε είναι το πιάτο που θα πάρει τους 2 βαθμούς για το στήσιμο. Καλή αρχή Πόπη. Από εκεί και πέρα έχουν γίνει εξαιρετικές δουλειές σε όλες τις πίτσες, πολύ ωραίες ζύμες, σωστά ψησίματα, ωραία χρώματα. Κρατώ μία μικρή αμφιβολία για το πιάτο της Βούλας. Δεν ξέρω αν έχει καταφέρει να ψηθεί σωστά από κάτω το κομμάτι της. Αλλά αυτό θα το δούμε σε λίγα λεπτά. Καταρχήν είναι παιχνίδι στρατηγικής. Στο δικό μου μυαλό θεωρώ ότι αν είναι ένα καλό πιάτο, έχοντας βρει το δικό μου, σίγουρα θα βάλω χαμηλή βαθμολογία για λόγους παιχνιδιού, όχι γιατί ήταν χάλια πιάτο. Από εκεί και πέρα, αν γίνει λάθος, έγινε. Ο Γιώργος μου δημιουργεί μια ανασφάλεια σαν χαρακτήρας που είναι σαν άλλο να μου δείχνει και άλλο να είναι πραγματικά. Καλώς ήρθες, Πόπη μου. Δευτέρα, ξεκινάς πρώτη νικήτρια της προηγούμενης εβδομάδος. Εξαιρετικές δουλειές, λίγα τα λάθη, πολλά θα κρυφθούν στο ψήσιμο. Καλή επιτυχία, Σταυρούλα. Έτοιμη λοιπόν η Πόπη να μοιήσει τους συμπαίκτες της στη διαδικασία της τυφλής γευσηγνωσίας, δοκιμάζοντας αρχικά από το πιάτο της Ευγενίας. Πώς θα τη βαθμολογήσει? Ωραία πίτσα είναι, νόστιμο είναι. Θα ήθελα λίγο πιο πολύ ψήσιμο. Ναι. Ένιωσα ότι το ζυμάρι δεν ήταν πολύ καλά ψημένο. Μάλιστα. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά νομίζω ήθελε λίγο ακόμα. Ναι. Το δικό μου. Τι βαθμό θα βάλεις? Θα βάλω ένα 2. 2. Δεν είναι και άσχημο. 2. Εντάξει. Δεν είναι καλό, δεν είναι κακό, είναι κάτι ενδιάμεσο. Δεν πειράζει. Το επόμενο θα της αρέσει περισσότερο. Δεύτερο πιάτο για την Πόπη είναι της Βούλας. Θα της αρέσει το ίδιο? Θα νομίζω ότι Έλα, Πόπη. Προσπαθεί να καταλάβει Ποιανό τις είναι. γεύσεις. Και αυτό το ίδιο. Άψε το ζυμάρι, Ναι, απλά μου ήρθε λίγο πιο έντονα το μπέικον κιόλας. Άρα πιο πολύ μπέικον από την προηγούμενη. Ναι. Κακό είναι αυτό ή Όχι. το κάνει νόστιμο? Ναι, ωραίο είναι το μπέικον. Ωραία. Απλά πάλι λίγο, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Απλά λίγο το ζυμάρι, ένα 2 και εδώ. 2, μάλιστα. Ναι. Παιδιά, αυτό το ζυμάρι θα μας κάψει όλους. Πω. Το 2 που μου έβαλε η Πόπη δεν με ενόχλησε. Ούτως ή άλλως ο σκοπός ήταν να βρει το δικό της πιάτο. Θα μπορούσα να μου βάλει και 0, οπότε οκ, πολύ ωραία το 2. Επόμενο πιάτο είναι το δικό της. Θα το καταλάβει? Νομίζω είναι λίγο πιο καλά ψημένο. Αυτή. Ναι. Είναι πιο νόστιμη από τις άλλες 2. Ναι, τη νιώθω γενικά σαν σύνολο πιο ωραία. Πρέπει να το έχει βρει. Το βρήκε, παιδιά. Τι βαθμό θα βάλεις εδώ? 5. Δεν θα βάλω 5. Γιατί καλέ?
Γιατί θέλω να δοκιμάσω και το τελευταίο. Ωραία. Θα βάλω ένα 4, γιατί μου άρεσε περισσότερο από τα άλλα. 4, ωραία. Εντάξει, είναι ειλικρινής όμως, ναι. παιδί μου. Εντάξει, οκ, της άρεσε περισσότερο, το βαθμολόγησε περισσότερο. Μια χαρά. Καλά έκανε. Βέβαια. Και 5 να βάζει. Γιατί όχι. Τελευταίο πιάτο για την Πόπη είναι του Γιώργου. Θα μπερδευτεί. Της έχετε ψημένο. Ξέρει ότι το έχει ψήσει καλά το δικό της. Μου αρέσει πολύ. Α, Γιώργο, wow. Σου αρέσει, τι σου αρέσει εδώ? Εδώ μου έβγαλε και λίγο το λεμόνι, το ξύσμα. Το ξύσμα από πάνω. Είναι καλά ψημένη? Ναι. Μάλιστα. Άρα είναι η πιο ισορροπημένη πίτσα που έχεις φάει. Ναι. Τι βαθμό θα Δεν ξέρω βάλεις? αν είναι δικιά μου. Δικιά σου είναι, βάλει το 5. Νομίζω ότι την έπεισα καλά. Μου άρεσε πιο πολύ από τα υπόλοιπα. Άρα, Θα βάλω σίγουρα, θα ψηφίσω σίγουρα. Θα βάλω 4. 4. Ναι. Δεν πειράζει, καλό. Εντάξει, Δυνατό. καλό είναι. Καλή Δυνατό, αρχή. εντάξει. Όταν έβαλε το 4, βασικά δεν το περίμενα. Καλοδεχούμενο. Τι 4, τι 5. Δευτέρα Η είναι. είναι ότι όταν ήρθα θεώρησα ότι θα ήταν πολύ εύκολο. Όχι, όχι, σήμερα είναι δύσκολα τα πράγματα. Νόμιζα θα το ξεχωρίσω εύκολα. Πώς, αλλά- μωρέ, αφού όλες πάνω κάτω τις είδες, είναι Ναι, ίδιες. ναι, ίδιες. Έχεις βάλει 2 τεσσάρια, 2 διπλά, έλα κοντά να δεις. Από θέμα ψυχολογίας έπρεπε να βάλεις 5. Δηλαδή, ένας βαθμός διαφορά τη Δευτέρα, ξέρεις, δεν κάνει τη διαφορά. Το πρώτο τεσσάρι ήταν το δικό σου. Το δεύτερο τεσσάρι ήταν του φίλου μου του Γιώργου. Ήταν το δεύτερο τεσσάρι, το τελευταίο που έφαγες. Ξεκίνησες με το πιάτο της Ευγενίας 2 και στη Βούλα 2. Η Πόπη μπέρδεψε το πιάτο της με του Γιώργου και έτσι, για να μην κάνει λάθος, αποφάσισε να βάλει και στα 2-4, ενώ παράλληλα έδωσε 2 βαθμούς στην Ευγενία και τη Βούλα. Έτοιμη και η Ευγενία να πάρει το βάπτισμα του πυρός στην τυφλή γευσηγνωσία, κάνοντας αρχή από το πιάτο της Πόπης. Θα της αρέσει? Ωραίο πιάτο. Τι σου άρεσε, Ευγενία μου? Μου άρεσε που έτσι ένιωσα λιγάκι το λεμόνι. Το ξύσμα που μπήκε από πάνω, ναι. Ναι. Ψημένη μου φάνηκε. Ωραία. Έχει τη σωστή ποσότητα σε μπέικον, τυρί, κρέμα, φαντάζομαι. Ναι, δεν πολύ κατάλαβα το μπέικον. Αλλά... Σου άρεσε? Μου άρεσε. Δεν πολύ τρώω και το μπέικον και μου άρεσε εμένα πάρα πολύ. Ωραία. Τι βαθμό θα βάλεις? Θα βάλω ένα 3. 3. Μια χαρά. Ναι, ναι. Η Ευγενία ήταν πάρα πολύ καλή στη βαθμολογία. Καλύτερη και από ότι είμαι εγώ. Είναι πάρα πολύ. Ήταν πολύ γενναιόδορη σήμερα. Δεύτερο πιάτο για την Ευγενία είναι το δικό της. Θα το αναγνωρίσει? Πιο χοντρό νομίζω ήταν το φύλλο, Ναι. το ζυμάρι. Μου ακούστηκε και εδώ το λεμόνι. Και τι σου είπε? Ότι καλή ήτανε. Διαφέρει καθόλου από την προηγούμενη? Όχι, έμοιαζε πάρα πολύ. Ωραία. Άρα τι βαθμό θα βάλεις εδώ? Να βάλω ένα 3. 3 και εδώ. Ωραία. Μπράβο, Ευγενία. Εντάξει. Επόμενο πιάτο είναι της Βούλας. Τι βαθμό θα της βάλει? Πιο λεπτό ζυμάρι μου φάνηκε. Δεν μου ακούστηκε τόσο το λιμόνι. Ναι. Ωραία ήταν κι αυτή. Σου αρέσει και αυτή? Μπορεί να ήταν και το δικό μου αυτό. Δικό σου είναι, Ευγενίτσα, βάλε. 5. Άρα τι βαθμό θα βάλουμε εδώ? Εντάξει, Δευτέρα είναι. Θα βάλω ένα 5. 5. Στο πάλι. Ευχαριστώ, Ευγενία, ευχαριστώ. Τελευταίο είναι το πιάτο του Γιώργου. Πώς θα το βαθμολογήσει? Ωραία είναι κι αυτή. Ναι. Λίγο διαφορετική από την προηγούμενη. Πού διαφέρει? Λίγο πιο ξεροψημένη. Δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς. Γευστικά δεν διαφέρει, στο ψήσιμο διαφέρει? Νομίζω πως ναι, στο ψήσιμο λίγο. Μάλιστα. Θα βάλω και εδώ ένα 3. 3. Πολύ ωραία. Σίγουρα μπερδεύτηκε η Ευγενία, εφόσον έβαλε το 5 στη Βούλα και όχι στον εαυτό της. Εμένα μου βάλε ένα 3. Καλοδεχούμενο. Το 3 είναι γενικώς ένα νούμερο ασφαλείας. Ναι. Εσύ έβαλες 3 τριάρια και το βλέπουμε πάρα πολύ τη Δευτέρα και ένα 5.
Καλά κάνεις και ρισκάρεις, μου αρέσει. Ρίσκαρε τη Δευτέρα όσο θες, γιατί υπάρχει η υπόλοιπη εβδομάδα να διορθώσεις. Και επίσης, νομίζω ότι γεύτηκα είναι τόσο κοντά τα πιάτα που είναι πάρα πολύ δύσκολο τώρα να βρεις το δικό σου. Ήταν δύσκολο. Παρ' όλα αυτά το 5 δεν μπήκε σε σένα, έλα κοντά να δεις που μπήκε. Ορίθηκε. Τη φίλη σου τη Βούλα. Εντάξει, δεν είναι κακό, θα μπορούσε να έχει μπει στην Πόπη, κατάλαβες, οπότε εκεί θα είχαμε θέμα. Η Βουλίτσα μια χαρά. Ποιο ήταν το δικό μου? Το δεύτερο ήταν το δικό σου. Ξεκίνησε με το πιάτο της Πόπης, πήγε στο δικό σου 3, πήγε στη Βούλα 5 και τελείωσε με τον Γιώργο 3. Μάλιστα. Πώς φάνηκε? Πολύ ωραίο. Μ' άρεσε. Χωρίς να βλέπεις, εντάξει. Καταλάβαινα πολλά πράγματα. Καταλάβαινες, πιο πολλά. Καταλάβαινα. Όλα μου φαινόντουσαν σχεδόν ίδια, τα πιάτα. Ένα λίγο ξεχώρισα, νόμιζα ότι ήταν το δικό μου. Έβαλα ένα 5, δεν ήταν το δικό μου. Δεν πειράζει, χαλάλι στη Βούλα. Η Ευγενία δυσκολεύτηκε να αναγνωρίσει με σιγουριά το πιάτο της και έτσι το πεντάρι που έβαλε το καρπόθηκε η Βούλα, ενώ με γενεοδορία μοίρασε τριάρια σε όλα τα υπόλοιπα πιάτα. Σειρά της Βούλας να δοκιμάσει για πρώτη φορά με δεμένα μάτια, κάνοντας αρχή από το πιάτο του Γιώργου. Πώς θα της φανεί? Νόστιμο πιάτο. Δεν καταλαβαίνω καθόλου λεμόνι. Ναι. Κατάλαβα λίγο μαϊντανό. Ναι. Πολύ καλά ψημένο το ζυμάρι. Καλό είναι αυτό. Και νομίζω, αν θα μπορούσα να προβλέψω, ότι ίσως είναι του Γιώργου. Και τι βαθμό θα βάλεις? Και θα του βάλω ένα 2. 2. Την φοβήθηκα λίγο, τη Βούλα. Βασικά δεν ξέρω, τη φοβήθηκα από την κουζίνα. Γιατί έλεγε ο Σεφ καλά λόγια για εκείνη. Την έβλεπα, ήταν πιο σε ρίγωση από τους υπόλοιπους που παίζαμε. Και μ' άρεσε και το στήσιμό της. Μ' άρεσε. Ήμουνα και πρώτο πιάτο, οπότε αναμενόμενο το 2. Σύρα, έχει το δικό της πιάτο. Θα καταφέρει να το βρει? Πολύ έντονο μπέικον. Ναι. Καθόλου λεμόνι, καθόλου μαϊντανό. Είχε πάρα πολύ μπέικον, οπότε τα κάλυπτε όλα. Δεν κατάλαβα ούτε την κρέμα, δεν κατάλαβα. Να μην πω ότι δεν κατάλαβα και καλά το ζυμάρι. Τόσο πολύ? Ναι, είχε πολύ μπέικον η μπουκιά μου, δηλαδή δεν ξέρω. Ίσως είναι δικό μου το πιάτο. Ίσως. Τι θα κάνουμε τώρα? Ρισκάρουμε ή δεν ρισκάρουμε? Θα βάλω ένα 4. 4. Μπράβο. Είναι καλή. Είναι καλή. Ναι. Και στη γευσογνωσία είναι καλή. Ναι, ναι. Τρίτο πιάτο για τη Βούλα είναι της Ευγενίας. Τι βαθμό θα της βάλει? Πολύ μοτσαρέλα. Όχι τώρα, είναι δυνατόν? Ναι. Πώς γίνεται? Πολύ Αφού δεν είναι λεμόνι. μοτσαρέλα, είπαμε κασέρι. Τέλος πάντων, whatever. Πολύ λεμόνι. Πάρα πολύ ωραία. Θα βάλω 4. Δεν ξέρω ποιανού είναι, αλλά επειδή έχει αυτή τη διαφορετικότητα με το λεμόνι, είναι φανταστική. Μάλιστα, 4. Της άρεσε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Βουλίτσα. Της άρεσε, γιατί? Χάρηκα πάρα πολύ για το 4 που μου έδωσε η Βούλα. Πραγματικά μέχρι εκείνη τη στιγμή στεναχωριόμουν πάρα πολύ για το πιάτο μου, γιατί φαινόντουσαν όλα τα άλλα πιο όμορφα. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελευταίο πιάτο για τη Βούλα είναι της Πόπης. Πώς θα τη βαθμολογήσει? Πολύ ξεροψημένη και ίσως η λιγότερο γευστική από όλες. Λιγότερο γευστική, τι την κάνει? Δηλαδή, νιώθω περισσότερο ζύμη Ναι. παρά τυρί και μπέικον. Το αυγό το έβαλες? Ναι. Καθόλου λεμόνι. Το μαϊντανό δεν τον είδα πουθενά. Για να είμαι σωστή, επειδή τα δύο μεσαία πιάτα μου άρεσαν καλύτερα, Ναι. θα βάλω πάλι 2 όπως έβαλα στο πρώτο. 2. Πολύ ωραία, Σταυρούλα. Τη Βούλα τη δικαιολογώ, γιατί και η πίτσα που θα έκανα εγώ, η πίτσα που κάνω δεν είναι τόσο φτωχική. Έχει σίγουρα παραπάνω πράγματα. Απλά επειδή εδώ δεν θέλω να υπερβάλλω, θέλω να κρατήσω μια ισορροπία
Πάντα προσπαθώ, αυτό που το έχει πει και ο κύριος Καρμούτσος, ότι ό,τι κάνω είναι ισορροπημένο. Προσπαθώ να μην ξεφύγω κάπου. Θέλω να είναι όλα, να έχουν μια ισορροπία. Έβαλες 4 στον εαυτό σου. Ήταν το πιάτο νούμερο 2 που δοκίμασες, το δεύτερο. Ξεκίνησες με το πιάτο του Γιώργου, 2. Που το βρήκα. Το βρήκες. Το πιάτο που σου άρεσε πάρα πολύ, γιατί είπες πολύ καλά λόγια, ήταν το τρίτο της Ευγενίας. Και αυτό που δεν σου άρεσε καθόλου ήταν της Πόπης, το τελευταίο. Η Βούλα έκρινε αντικειμενικά και ξεχώρισε το πιάτο της Ευγενίας και το δικό της, τα οποία έδωσε 4 βαθμούς, ενώ στα πιάτα του Γιώργου και της Πόπης έδωσε μόλις 2. Ο Γιώργος ξεκινάει τις δοκιμές του, προσπαθώντας να ξεχωρίσει το πιάτο του. Θα τα καταφέρει? Τώρα ίσως μπερδευτώ λίγο. Γιώργο, τι λες? Ή θα ευνοήσει αθελά του κάποιον από τους συμπαίκτες του? Άσο. Πώς θα βαθμολογήσει ο σεφ που έχει σειρά μετά? Μου αρέσει πάρα πολύ. Θα σου βάλω ένα 5. Επιστρέψαμε με τον Γιώργο να ολοκληρώνει την πρώτη τυφλή γευσηγνωσία της εβδομάδας, κάνοντας αρχή από το πιάτο της Ευγενίας. Θα του αρέσει? Μπέικον, πολύ μπέικον. Πολύ μπέικον, Δεν σου αρέσει αυτό? Δεν δίνει μια ένταση, ένα ωραίο καπνιστό άρωμα? Καλύβει όλα τα άλλα, λίγο το λεμόνι έρχεται. Ναι. Το ζυμάρι λίγο, ούτε λεπτό, ούτε χοντρό. Θα βάλω... Μην μπερδεύει. Θα βάλω 3. 3. 3. Βάλε 3. Εντάξει. Δεύτερο πιάτο για τον Γιώργο είναι το δικό του. Θα το αναγνωρίσει? Καλό πιάτο σε γεύση, αλλά στεγνό. Όταν λες στεγνό, έχει ψηθεί παραπάνω? Ναι, θεωρώ. Ήθελε κι άλλη σάλτσα? Θεωρώ ότι η σάλτσα είναι... Τώρα ίσως μπερδευτώ λίγο. Έχει χαθεί η σάλτσα? Ναι. Είχε πολύ λίγο μπέικον. Γιώργο, τι λες? Για το πιάτο σου μιλάς τώρα? Δεν κατάλαβα το λεμόνι, δεν κατάλαβα το μαϊντανό. Κατάλαβα το τυρί. Ναι. Οπότε δεν ξέρω ποιανού είναι, δεν μπορώ να ξεχωρίσω ποιανού είναι το κάθε πιάτο. Γι' αυτό και δεν σε ρωτάω, γιατί είναι πρώτη μέρα. Απλά θα βάλω 1. Άσο. Μάλιστα. Επόμενο πιάτο είναι της Πόπης. Τι βαθμό θα της βάλει? Μια ωραία πίτσα. Ωραία πίτσα. Σπιτική. Ναι. Όχι έντονα τα υλικά. Το μπέικον λίγο υπερτερεί. Ναι. Το λεμόνι δεν μου ήρθε. Παρ' όλα αυτά έχει ωραία υγρασία, μ' άρεσε. Το καλύτερο πιάτο που έχεις φάει μέχρι τώρα? Ναι. Μέχρι αυτή τη στιγμή ναι. Ωραία. Τι βαθμό θα βάλεις? 4. 4. Σταυρούλα. Ο Γιώργος. Γιώργο μου, ευχαριστώ για αυτό το 4, γιατί έκανε σήμερα λίγο τη διαφορά. Αλλά άμα δεν έκανα, βρε Γιώργο μου, εγώ ωραία πίτσα. Που έχω 2 παιδάκια, ποιος θα κάνει ωραία πίτσα? Ο Γιώργος ολοκληρώνει τις δοκιμές του με το πιάτο της Βούλας. Πώς θα τη βαθμολογήσει? Δεν είναι σίγουρο το δικό μου. Γιατί το λες αυτό? Είναι... Έχω βάλει λίγο περισσότερο μαϊντανό και δεν μου ήρθε καθόλου. Δεν ξέρω ποιανού είναι. Τι βαθμό θα βάλεις? Άσο. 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 Δεν το άρεσε πολύ. Ο Γιώργος, βαθμολογώντας το πιάτο μου, είπε ότι σίγουρα δεν είναι το δικό του. Παρ' όλα αυτά, το δικό του το έθαψε κυριολεκτικά. Αλλά 1. 1, Γιώργο. 1. Χα. Έκανες ωραία κριτική, δεν σου βγήκε πάρα πολύ. Βάλες άσο στον εαυτό σου. Ήταν το πιάτο νούμερο 2 που δοκίμασες. Ξεκίνησες με το πιάτο της Ευγενίας, έβαλες 3, πήγες στο δικό σου, έφυγες και πήγες στο πιάτο της Πόπης, που είναι το πιάτο που σου άρεσε περισσότερο, και τελείωσες με το πιάτο της Βούλας, το πιο χοντρό ζυμάρι, είπες, έβαλες άσο. Λοιπόν, φεύγετε και έρχεστε όλοι μαζί να δοκιμάσω κι εγώ. Ωραία. Τώρα μπορεί και η παιδιά πραγματικά στεναχωρέθηκε πολύ. Αλλά είναι Δευτέρα, για να το ξεχάσει. Εντάξει, μόνο Δευτέρα είναι. Ξέχασε το, Γιώργο. Με στεναχώρησε, γιατί λέω γιατί να μην βάλω κι εγώ 1-3, 1-4 και να βάλω το μικρό βαθμό σε μένα. Ο Γιώργος τα έκανε μαντάρα στην πρώτη γευσηγνωσία, αφού ευνοήσε αθελά του την Πόπη με 1-4 και την Ευγενία με 1-3 και άνοιξε μέτωπο με τη Βούλα, την οποία βαθμολόγησε με 1 άσο, όπως και τον εαυτό του.
Έτσι, μετά την ολοκλήρωση της πρώτης τυφλής γευσηγνωσίας της εβδομάδας, τη βαθμολογία των παικτών προηγείται η Πόπη με 13 βαθμούς και ακολουθούν η Ευγενία και η Βούλα με 12 και ο Γιώργος με 10. Είναι ωραία και διακριτική. Έχεις κάνει ένα λεπτό ζυμάρι, το έχεις ψήσει σωστά. Μου λείπει το ξύσμα, δεν ξέρω αν έβαλες. Έβαλες. Δεν το έχω καθόλου. Παρ' όλα αυτά είναι μια καλή δουλειά. Θα σου βάλω ένα 4. Ευχαριστώ πολύ. Έπρεπε να είμαι σοβαρή, αλλά εγώ ήθελα να σηκωθώ, να τσιρίξω, να φωνάξω. Αλλά ήμουν σοβαρή, δεν ξέρω αν φάνηκε. Προσπάθησα να μείνω στη θέση μου. Το δικό σου είναι πιο χοντρό ζυμάρι. Το οποίο όταν κάνουμε γενικώς χοντρότερα ζυμάρια, υπάρχουν διάφορες τεχνικές που μπορούμε να τα ψήσουμε για να διασφαλίσουμε ότι θα ψηθούν σωστά. Και ενώ έχεις φτιάξει μια ωραία σάλτσα, την είχες χτυπήσει παραπάνω, παρόλα αυτά σου πέτυχε, σωστή ποσότητα τυριού και το μπέικον, γιατί κάποιοι είπαν ότι είχες περισσότερο, έχεις ένα θεματάκι με το ψήσιμο του ζυμαριού στη μέση. Ούτε εδώ έχω το ξύσμα λεμονιού που θα ήθελα. Εσένα θα σου βάλω ένα 3. Ευχαριστώ. Δημήτρη, με στεναχώρησες πάρα πολύ σήμερα. 3. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, μπορεί να μην ήταν ψημένο πολύ το ζυμαράκι μου, αλλά 3. Όχι. Εδώ που έχω λεμόνι, μου αλλάζει τελείως τη γεύση και μου αρέσει πάρα πολύ. Λεπτό ζυμάρι, πολύ ωραία ψημένο, σωστή ποσότητα υλικών, εξαιρετικό το ξύσμα λεμονιού. Ο μαϊντανός δεν τον κρίνω πάρα πολύ γιατί... Γενικώς εμένα ο μαϊντανός δεν μου πολύ αρέσει. Θα σου βάλω ένα 5. Ευχαριστώ, σεφ. Wow. Για να μου βάλει 5 ο σεφ, κάτι βρήκε. Κάτι είδε στο πιάτο μου και του άρεσε πάρα πολύ. Είναι γούστα, εντάξει. Βέβαια, ο σεφ έχει τη δική του κριτική και είναι σε άλλο επίπεδο η κριτική του. Έχει δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα, ξέρει. Είναι πάρα πολύ νόστιμη. Αλλά... Πολύ ωραία γέμισε, ωραίο λεμόνι που δίνει ένταση. Παρ' όλα αυτά, επειδή σου φουσκώσει λίγο παραπάνω το ζυμάρι, ήθελε λίγο ακόμα ψήσιμο. Ενώ είναι πάρα πολύ ισορροπημένη η γέμιση που έχεις βάλει από πάνω. Σου βάλω ένα 4. Χάρηκα πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μου τιμή που δοκίμασε ο Δημήτρης στο πιάτο μου. Πραγματικά εκείνη τη στιγμή πετούσα στα σύννεφα. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Δύσκολη συνταγή. Δεν ήταν εύκολη, γιατί η πίτσα, παιδιά, είναι πάρα πολύ υποκειμενική. Την τρώμε πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Γενικώς μας αρέσει πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, για πρώτη μέρα, πρώτη συνταγή αρκετά δύσκολη, είναι πάρα πολύ καλή βαθμολογία. Σε ένα πράγμα δεν είναι υποκειμενική πίτσα, παιδιά. Και αυτό είναι ο τρόπος της σερβίρης. Η πίτσα είναι σχεδόν πάντα στρογγυλή και παρουσιάζεται ολόκληρη σε στρογγυλό πιάτο σχεδόν πάντα. Όπως έκανε η φίλη μου η Πόπη, γι' αυτό και παίρνει τους 2 βαθμούς για το στήσιμο του πιάτου. Ευχαριστώ πολύ. Πάντα έχω έναν ενδιασμό, αλλά 99,9% ήμουν σίγουρη ότι έτσι ήταν το σωστό, γιατί θεωρώ ότι, όπως είπε και ο Δημήτρης, ο κύριος Καρμούτσος, ότι έτσι πρέπει να σερβίρουμε μία πίτσα. Ο σεφ βαθμολόγησε με 5 βαθμούς το πιάτο του Γιώργου, με 4 βαθμούς τα πιάτα της Ευγενίας και της Πόπης και με 3 βαθμούς το πιάτο της Βούλας. Έτσι, στη συνολική βαθμολογία της πρώτης μέρας, στην πρώτη θέση είναι η Πόπη με 19 βαθμούς, έχοντας κερδίσει συν 2 βαθμούς για το food styling, με δεύτερη την Ευγενία με 16 και τρίτους τη Βούλα και το Γιώργο με 15.
Τα πράγματα δεν θα είναι έτσι από εδώ και πέρα. Σήμερα είχατε πολύ χρόνο, ήμασταν λίγο πιο ελαστικοί, ερχόμασταν, περάσαμε καλά. Από αύριο θα αλλάξουν λίγο τα πράγματα. Θα δυσκολέψουν λίγο οι συνταγές, θα μειωθεί λίγο ο χρόνος. Αύριο θα σας πω ένα πράγμα. Θα κάνετε μία σούπα. Ωραία σούπα. Είμαι σίγουρος ότι την έχετε κάνει και την έχετε δοκιμάσει πολλές φορές στη ζωή σας. Και με πολλούς διαφορετικούς τρόπους και είναι σπάνιο να βρεις κάποιον που να μην το αρέσει αυτή η συγκεκριμένη σούπα. Είμαι σίγουρη για το αυριανό πιάτο τι θα είναι. Είμαι σίγουρη πως είναι τραχανάς. Τον τρώμε από μωρά μέχρι μεγάλη. Είναι παραδοσιακός, είναι σίγουρα τραχανάς, αλλά τι θα είναι κόκκινος, θα είναι άσπρος, θα είναι όπως το φτιάχνω εγώ ή όπως το φτιάχνει ο Τζιν. Και εσείς μείνετε μαζί μας εδώ στο Blind Taste, γιατί τα παιδιά πρέπει να εκτελέσουν μια εξαιρετική ελληνική παραδοσιακότατη συνταγή σούπας και επίσης πρέπει να μου δείξουν ότι οι σημερινοί βαθμοί που πήραν από μένα δεν είναι τυχαίοι. Καλό σας απόγευμα.